Για να είμαστε ειλικρινείς, επί δεκαετίες, επειδή δεν μπορούσε να κάνει κάτι άλλο η δασική υπηρεσία, προστάτευε το δέντρο και χάναμε το δάσος. Κυρίως προστατεύαμε το νομικό δέντρο και χάναμε το πραγματικό δάσος. Γιατί δεν είχε διαχείριση το πραγματικό δάσος, αυτό το χάναμε. Το χάναμε και με την κλιματική κρίση αυτή η πολιτική δεν έχει κανένα μέλλον. Θα χάσουμε, αν δεν αλλάξουμε όπως αλλάξαμε πολιτική, το δάσος μας θα χαθεί. Η κλιματική κρίση είναι αμήλικτη, θα συνεχίσει για τα επόμενα 40 χρόνια χειρότερη από ό,τι σήμερα. Χειρότερη από ό,τι σήμερα. Και πρέπει να κινηθούμε πιο γρήγορα από αυτή. Που σημαίνει πρέπει να δώσουμε μεγάλη έμφαση στο πραγματικό και όχι στο νομικό δάσος. Το θέμα του νομικού δάσους είναι μία μάχη που δόθηκε στη δεκαετία του 70 στο Σύνταγμα, του 80 και του 90 και στις αρχές του 2000 επί της ουσίας. Λύθηκε. Δεν υπάρχει κανένας που να μπορεί να φανταστεί ή με τις καινούργιες τεχνολογίες να τον αφήσουμε να φανταστεί ότι θα πάει να δημιουργήσει αυθαίρετα στο δάσος. Τώρα το πρόβλημά μας είναι να πάμε να δούμε τι διάβολο θα κάνουμε με τα δεκάδες χιλιάδες αυθαίρετα που αφέθηκαν να γίνουν στο δάσος και πώς θα τα διαχωρίσουμε από το δάσος για να μην καταστρέφεται και οι άνθρωποι που είναι εκεί. Κάποια από αυτά με διάφορους τρόπους νομιμοποιήθηκαν ενδιαμέσως και κυρίως και επίσης να μην καταστρέφεται το δάσος. Αλλά το πρόβλημα αυτό του νομικού δάσους, ο οικοπεδοφάγος για να το πούμε έτσι, δεν υπάρχει πια. Έχουμε δασικούς χάρτες, θα τελειώσουν και αντιρρήσεις θα κλειδώσουμε, θα τελειώσουμε. Οπότε η δουλειά μας είναι να προστατεύσουμε το πραγματικό δάσος και να έχουμε ανθρώπους στη δασική υπηρεσία, πόρους στη δασική υπηρεσία και χρήματα και θεσμικά εργαλεία για να το κάνουμε αυτό. Αυτή είναι η πολιτική που σας ζητούμε να υπηρετήσετε και είμαι βέβαιος, γιατί το έχω δει, ότι η δασική υπηρεσία θα θυμηθεί τον δασάρχη του Ζαχαρία Παπαντονίου και θα κάνει το καθήκον της. Ευχαριστώ πολύ.